Ρε εσύ Κώστα, κοίτα εκεί πέρα τι ωραία γυναίκα είναι αυτή. Μήπως να πας να της πείτε να βγείτε ραντεβού, που είναι και αύριο του Αγίου Βαλεντίνου. Καλά, ρε Αντώνη, δουλεύεις, αφού αυτή είναι η γυναίκα μου. Ναι, ρε εσύ, αλλά οι γυναίκες θέλουν και λίγο ρομαντισμό, το ξέρω. Κάθε χρόνο δεν βλάπτει να ζητάς να ξαναγίνεται η Βαλεντίνα σου. Εσύ, Αντώνη, έχεις δίκιο. Καμιά φορά εμείς άλλοι ξεχνάμε ότι οι γυναίκες θέλουν να νιώθουν ξεχωριστές. Θέλουν συναίσθημα, ρομαντισμό, προσοχή. Ναι, ρε εσύ Κώστα, πως και εμείς θέλουμε να μαρζάρουμε και να σηκώνουμε βάρη, έτσι κι αυτές θέλουν. Ρομαντισμό, αγάπη, λεφτά, εννοώ να πηγαίνουν ταξίδια. Όχι, εννοώ να αισθάνονται καλά με τον άνθρωπό του. Γεια σου, κοπελιά, τι κάνεις? Είμαι ο Κώστας και θέλω να ενημερώσω ότι αύριο έχεις ένα κουπόνι για ραντεβού μαζί μου. Πώς το με κοροϊδεύεις? Άσε με να κάνω την προπόνησή μου, παιδί μου, άντε! Ρε Ζιαλίκη, μπες λίγο στο ρόλο, αμάμπια. Εσείς οι γυναίκες λέτε ότι θέλετε ρομαντισμό, αλλά όταν σας το δείχνουμε, λέτε ότι είμαστε υπερβολικοί. Αποφασίστε. Έχεις δίκιο, άντε. Πάμε ξανά, πάμε ξανά. Καλησπέρα, Κώστας. Έχω ένα δωρεάν κουπόνι για να πεις ραντεβού αύριο μαζί μου. Καλά, ωραίος φαίνεσαι, γυμνασμένος. Άσε με λίγο να το σκεφτώ, αλλά πες μου τι έχεις να προσφέρεις. Έχω να προσφέρω συναισθήματα, λεφτά, ταξίδια, εννοώ αγάπη και ασφάλεια. Οκ, άμα έχεις να προσφέρεις τα έχω. Ποια απ' όλα, τα πρώτα ή τα δεύτερα? Τα δεύτερα εννοείται. Εμείς οι γυναίκες θέλουμε πρώτα απ' όλα αγάπη και να νιώθουμε ασφάλεια. Τελικά, Αντώνη, οι γυναίκες είναι πάρα πολύ πιστικές στο να δίνουν τα ψέματα ωραία. Πες κάτι. Όχι, όχι, εννοούσα τι θες να κάνουμε αύριο. Αύριο. Τι μέρα είναι αύριο? Σάββατο. Τι έχεις να κάνεις το απόγευμα? Πόδια. Πόδια, αμάν. Εγώ αύριο έχω στήθος. Όρσε, Τι ρε Αντώνη? είσαι μαλάκας.